Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Ως πυροσβέστης, εργαζόμενος στο πυροσβεστικό σώμα, χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι σήμερα εδώ, στην εκδήλωση αυτή που οργανώνει το Τμήμα της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος για τις ένοπλες δυνάμεις και τα σώματα ασφαλείας. Είναι η έκτη χρονιά που το Κομμουνιστικό Κόμμα οργανώνει αυτή την εκδήλωση και μπορώ να πω, βλέποντας αυτό το όμορφο κλίμα, ότι μετανιώνω που τις προηγούμενες χρονιές δεν τα κατάφερα να είμαι εδώ. Από την πρώτη στιγμή που προσλήφθηκα στο πυροσβεστικό σώμα, εδώ και 25 χρόνια, διαπίστωσα ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα είναι εκείνο το κόμμα που στέκεται δίπλα μας στους εργαζόμενους του πυροσβεστικού σώματος, στους εργαζόμενους στα άλλα σώματα ασφαλείας, τους στρατιωτικούς και στους φαντάρους. Όλα αυτά τα χρόνια, συνεχώς, το Κομμουνιστικό Κόμμα με τις παρεμβάσεις του στη Βουλή, τις επισκέψεις στους χώρους εργασίας μας, αναδεικνύει τα προβλήματά μας και επιδιώκει, απαιτεί να δοθούν λύσεις από την κυβέρνηση και τα αρμόδια Υπουργεία. Βεβαίως, το ενδιαφέρον δεν σταματάει εκεί προς το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας και στις οικογένειές τους. Αποδεικνύεται και με τις δεκάδες, εκατοντάδες μάλλον επισκέψεις όλα αυτά τα χρόνια στελεχών του Κομμουνιστικού Κόμματος σε φυλάκια και μονάδες στα σύνορα, στα στρατιωτικά νοσοκομεία, σε πυροσβεστικούς σταθμούς και στους χώρους του λιμενικού σώματος. Όμως, φίλες και φίλοι, κοντά σε όλα αυτά απαιτείται και ο δικός μας συλλογικός αγώνας, ο αγώνας των εργαζομένων στα σώματα ασφαλείας. Η συλλογική διεκδίκηση δηλαδή από τους εργαζόμενους που θα συσπηρώνται στα σωματεία τους. Μόνο έτσι θα δοθούν λύσεις στα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε ως εργαζόμενοι στο πυροσβεστικό σώμα, στα άλλα σώματα ασφαλείας, ως μέλη των εργατικών λαϊκών οικογενειών. Ελλείψεις σε προσωπικό και μέσα, στις υλικοτεχνικές και κτηριακές υποδομές, η μη αναγνώριση του επαγγέλματός μας ως επικίνδυνου και ανθυγιεινού, η ακρίβεια, η ενεργειακή φτώχεια, η παιδεία και η υγεία που έχουν μετατραπεί σε πανάκριβα εμπορεύματα. Και σε όλα αυτά δεν πρέπει να ξεχνάμε και τους ιμπεριαλιστικούς πολέμους και που και αυτούς, όπως και τα προβλήματά μας, μία είναι η μήτρα που τα γεννά, ο καπιταλισμός. Φίλες και φίλοι, κάθε εργαζόμενος στα σώματα ασφαλείας, κάθε στρατιωτικός μπορεί να εμπιστευτεί, να συμπορευτεί με το Κομμουνιστικό Κόμμα, που στα 105 χρόνια ιστορίας του πάντα υπερασπίζεται τα συμφέροντα του λαού μας. Καλή και αγωνιστική χρονιά με υγεία και δύναμη.